Homo Carnivorous και είστε συντονισμένοι στο κανάλι για οικιακό και ερασιτεχνικό barbecue. Άλλο ένα μεγάλο βίντεο ξεκινάει και θα ψήσουμε μαζί αυτά που θέλετε και μπορείτε να ψήσετε στο σπίτι. Μείνε συντονισμένος, γιατί σήμερα θα ψήσουμε κάτι διαφορετικό. Τι έχω εδώ, αν το δεις πιο κοντά, είναι χοιρινό. Διπλό κόκαλο, πολύ χοντρό κομμάτι, 3,5 με 4 δάχτυλα για να αναβαθμίσεις τη χοιρινή που τρως στο σπίτι. Χοιρινή μπριζόλα από τη μεριά της πάλας. Έχουμε πάρει ένα σακουλάκι τροφίμων από αυτά με το zip. Την έχουμε βάλει μέσα από το πρωί. Με μισή κουταλιά αλάτι, μισή κουταλιά καστανή ζάχαρη και συμπληρώνουμε το υπόλοιπο με χυμό μήλο και μπαχαρικά, τα οποία θα βάζα έτοιμο μίξ σε μια χοιρινή μπριζόλα. Κάνετε την επιλογή σας. Εγώ έχω το Magic Dust. Λοιπόν, και δες εδώ κομματάρα που έχουμε ετοιμάσει. Καμία σχέση με τη χοιρινή, την οποία θα σου δώσει ο κρεοπόλης, θα τη βάλεις στο φούρνο, θα βγει σκληρή γιατί δεν μπορείς να το αποφύγεις, ή θα την ψήσεις στα κάρβουνα και θα είναι για 5 λεπτά μαλακή και αν δεν τη φας αμέσως μετά δεν τρώγεται. Πάμε σε πλήρη αναβάθμιση της χοιρινής μπριζόλας. Φροντίστε να κλείσετε καλά τα σακουλάκια. Εδώ ο φίλος ο Homo Carnivorous την έκανε τη βλακιά μες στο σπίτι και θα τα ακούσει μετά. Επομένως έπαιξε διπλό σακουλάκι, γιατί το πρώτο δεν έκλεισε. Δες κομμάτι που θα πέσει τώρα στο μονόλιθο. Καμία σχέση με αυτό που έχεις συνηθίσει και έχεις βαρεθεί. Εντελώς άλλη προσέγγιση στη χοιρινή. Το κομμάτι είναι μεγάλο και θυμίζω ότι αυτό που πέφτει είναι επιφανειακά από πάνω. Επομένως, μη φοβηθείτε, αυτό που είναι να ρίξτε το απλόχερα. Απλές διαδικασίες, απλά βήματα και κατανοητά για να πάμε από το α στο ω, όλοι για το ίδιο αποτέλεσμα. Μαλακό, ζουμερό και νόστιμο χοιρινό. Προσβάσιμη και οικονομική επιλογή η χοιρινή μπριζόλα. Όλοι έχουμε δυνατότητα να την πάρουμε. Ασχολούμαστε με το ψήσιμο. Έχουμε ψηταριές που κοστίζουν. Δεν μπορούν όλα τα κομμάτια να είναι ακριβά. Επομένως, πάμε σε κάτι που όλοι μπορούμε να πιάσουμε. Είναι πανέτοιμα. Τα έχω ήδη μία ώρα εκτός ψυγείου. Έχουμε θερμοκρασία περιβάλλοντος σίγουρα. Επομένως, πάμε στο μονόλιθο. Έχουμε μια μικρή αιστεία φωτιάς και αυτή θα κρατήσουμε. Δεν θα ξεπεράσω τους 140 βαθμούς. Θα κάνω ένα μικρό και σύντομο κάπνισμα, 10 με 15 λεπτά στην αρχή, έτσι απλά για το άρωμα και ό,τι χρώμα προλάβει να πάρει απ' έξω, εδώ ειδικά στο λιπάκι, και συνεχίζουμε με έμεσο ψήσιμο μέχρι να πιάσω θερμοκρασία κοντά στους 70. 68 θα είναι, 67,5, εκεί θα τις βγάλω. Θα τις περιμένω και θα κόψω. Μην χαθείς. Έχω χαμηλή θερμοκρασία, κάτω από 100 ακόμα, και είναι ακριβώς η ιδανική συνθήκη για να παίξουμε και με λίγο καπνό. Θα βάλω τις μπριζόλες μου με το λιπάκι προς τα έξω. Υπερθέαμα και μόνο να βλέπεις τέτοιες κομματάρες μέσα στην ψισταριά και να σε τρώει αναμονή. Πάμε καλά. Έμεσα, όπως είπαμε, υπάρχει από κάτω κεραμική πλάκα, άρα θα δουλέψουμε φούρνο, θα το αφήσουμε έτσι. Μία περιστροφή θα κάνουμε περίπου στα μισά. Θέλει διακάπνισμα. Ακριβώς η δόση. Εύκολη πρόσβαση. Και σε 1 λεπτό θα έχουμε παπά.
35 λεπτά ακριβώς έχουν περάσει. Ο μονόλιθος έχει κάνει τη δουλειά, είμαι σίγουρος, τουλάχιστον την εξωτερική. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά. Πω. Υπέροχο χρώμα. Ωραίες μυρωδιές. Στάζουν τα λιπάκια πάνω στο κεραμικό και αναδύουν αρώματα. Λοιπόν, πάμε πολύ καλά. Εδώ το λιπάκι έχει αρχίσει να αντιδράει πάρα πολύ ωραία. Άρα η φωτιά προς τα εκεί είναι πιο δυνατή. Αυτό θα πρέπει να το προσέξω. Έχω πάνω από μία ώρα τις μπριζόλες μου μέσα στο έμεσο. Έχω εκπληκτικό χρώμα. Το θερμομετράκι μου έχει δείξει πάνω από 65 βαθμούς στις περισσότερες, εκτός από αυτή που είναι λίγο πιο χοντρή. Τι θα κάνω τώρα? Θα τις βγάλω. Στάζει. Και θα αλλάξω λίγο τη φωτιά μου για να μπορέσω να τις βάλω άμεσα απάνω στο κάρβουνο, έτσι, για να τις καψαλίσω λίγο, που λένε στο χωριό μου το πίσω. Δες εδώ. Δες εδώ. Την ίδια διαδικασία, με αυτό που κάνουμε τώρα, μπορείς να το κάνεις στον οικιακό σου φούρνο. Τις βάζεις μέσα σε μια ελεγχόμενη θερμοκρασία 140 βαθμών και παίρνεις ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Θα μου πεις δεν τελείωσε η διαδικασία, αλλά δεν απέχουμε πολύ, θα το δεις. Δες εδώ που έχουμε φτάσει. Σε τι επίπεδο εμφάνισης για χοιρινή μπριζόλα απλή. Δύο λεπτά ακριβώς. Στεναχωριέμαι για τους γείτονες που δεν θα φάνε. Ή και όχι. Και θα φάμε μόνο εμείς. Άλλα 2 λεπτά στο άμεσο και η διαδικασία έχει ολοκληρωθεί πλήρως. Εδώ είσαι. Αυτή είναι η μπριζόλα που θέλεις. Αυτή είναι η μπριζόλα που θέλεις. Δες κομμάτι. Ψήθηκαν στο μονόλιθο, αλλά μπορείς να το κάνεις και στο σπίτι, μπορείς να το κάνεις στο φούρνο. Διαλέγεις το σωστό κομμάτι, το βάζεις έμεσα, το περνάς και λίγο από το γκριλ και είσαι πανέτοιμος. Μου πήρε 1 ώρα και 10 λεπτά ακριβώς, μαζί με ξεκούραση 10 λεπτά, 1 ώρα και 20 λεπτά. Όσο θα έκανες να τις κάνεις μέσα στο σπίτι, αν δεν έχεις την κατάλληλη ψισταριά ή αν βαριέσαι. Εδώ είμαστε. Ψημένο μέχρι μέσα, όπως πρέπει για ένα χοιρινό. Κοιτάτε πόσο απλά κόβεται με το μαχαίρι αυτό. Μια χοιρινή μπριζόλα, που αν δεν τη διαλέγαμε σε αυτό το μέγεθος, θα ήταν απλά στεγνή και βαρετή. Σαν να κόβω μοσχάρι είναι, πραγματικά δηλαδή, σαν να κόβω ένα πολύ ποιοτικό μοσχάρι και όπως κόβω χοιρινό ντόπιο εδώ τρικαλινό.
χωρίς περγαμηνές, χωρίς ιδιαίτερες προδιαγραφές. Και δες εδώ κομμάτι που έχω βγάλει. Δες εδώ κομμάτι που έχω βγάλει. Αυτή τη χοιρινή θέλεις και αυτή σου προτείνω να ψήνεις. Χωμοκαρνιβόρους για αυτά που μπορείς και θες να ψήσεις στο σπίτι. Δες πόσο ζουμερή φαίνεται. Δες τα υγρά που ακόμα βγαίνουν από μέσα. Κομματάρα. Για να δοκιμάσουμε. Σίγουρα έχει βοηθήσει η μαρινάδα. Σίγουρα τα μπαχαρικά που έχω επιλέξει είναι κατάλληλα για χοιρινό. Υπάρχει μια ισορροπία. Και υπάρχει και ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα που στάζει κυριολεκτικά. Δες εδώ. Πάμε και λίγο τσίλι σος. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Μας αρέσει. Ωραιότατη τσίλι σος. Δεν θα κάουνε τα σωθικά σας. Ψιλοαπαλή θα την έλεγα, αλλά πάρα πολύ γευστική.